Γεια σας κορίτσια, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε καλά. Λοιπόν, σε αυτό το βιντεάκι θα σας μιλήσω για μερικά προϊόντα από τη L'Oréal, τα οποία δοκιμάζω εδώ και αρκετό καιρό, τα οποία μου δόθηκαν από ένα event της L'Oréal και νομίζω ότι θα σας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Είναι ένα βίντεο το οποίο θεωρώ εγώ ότι έπρεπε να κάνω. Σίγουρα θα περιμένετε το make-up tutorial του προηγούμενου βίντεο, δεν το έχω ξεχάσει, απλά έχω πάρα πολλά βιντεάκια τα οποία πρέπει να κάνω και πρέπει να μπουν σε μια σειρά. Θεωρώ ότι είναι πιο αναγκαίο αυτό. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Και θα αρχίσω να σας δείχνω ένα bronzer, το οποίο είναι αυτό εδώ, Glam Bronze λέγεται, από τη L'Oréal. Το χρώμα του είναι αυτό εδώ. Θεωρώ ότι είναι ένα χρώμα πάρα πολύ ωραίο, normal. Θα σας έχω και φωτογραφίες κάτω στο blog μου για το πώς γράφουν αυτά. Και με καθρεφτάκι και με πινελάκι, το οποίο εντάξει προσωπικά εγώ δεν χρησιμοποιώ γιατί έχω άλλα πινέλα, αλλά για μια κοπέλα η οποία δεν έχει πινέλα, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλή ιδέα. Λοιπόν, είναι αυτό. Γράφει πάρα πολύ ωραία, έχει πάρα πολύ καλή διάρκεια, είναι ματ, πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Το φοράω και σήμερα, δεν ξέρω αν μπορείτε να το διακρίνετε εδώ. Μου αρέσει. Πραγματικά αξίζει, δεν ξέρω. Δηλαδή βρήκα τον bronzer μου, από τότε που το έλαβα δεν το έχω σταματήσει καθόλου. Από τότε λοιπόν που μου το δώσουν στο event δεν έχω σταματήσει να το χρησιμοποιώ καθόλου αυτό. Και το επόμενο που θα σας δείξω, το οποίο είναι και αυτό ένα bronzer, αλλά είναι αυτή τη φορά με shimmer να το πω, με μια πάρα πολύ ελαφριά λάμψη, δεν φαίνεται βασικά τίποτα στο πρόσωπο, σαν glitter ξέρετε μεμονωμένο, φαίνεται ένα ενίο, μια λάμψη πάρα πολύ ωραία. Αυτό λοιπόν το προϊόν το χρησιμοποιώ κυρίως το βράδυ και μυρίζει και υπέροχο το συγκεκριμένο. Γιατί μέσα κορίτσια με ρωτήσετε γιατί δεν έχω ιδέα, πραγματικά. Με μια βολτίτσα στα Honda Center μπορείτε να εξακριβώσετε μόνο σας τι τιμές έχουν αυτά τα προϊόντα. Λοιπόν, αυτό και αυτό έχουν περίπου την ίδια απόχρωση, εκτός ότι αυτό έχει, ίσως να είναι και λίγο πιο ανοιχτό αυτό νομίζω, και εκτός ότι αυτό μέσα έχει και ένα πιο ανοιχτό κομμάτι που είναι ακόμα πιο λαμπερό. Πάρα πολύ ωραίο bronzer, θα συστήνω ανεπιφύλακτα, σίγουρα χρειαζόμαστε και ένα μάτι και ένα λίγο πιο λαμπερό για το βράδυ. Πολύ καλά προϊόντα. Επόμενο προϊόν είναι μια σκιά, μια mauve σκιά, η οποία είναι πάρα πολύ καλοκαιρινή, άκρος καλοκαιρινή δηλαδή, και το ανοίγετε το κουτάκι της και είναι κάπως έτσι μέσα. Θα σας έχω και φωτογραφίες στο blog μου, αλλά να δείτε πόσο λαμπερό χρώμα έχει, τέλεια απόδοση χρώματος, υπέροχη βασικά απόδοση χρώματος, δηλαδή με μία κίνηση βγήκε αυτό. Είναι ένα χρώμα ιδιαίτερο, εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο φοράτε τέτοια χρώματα, παρ' όλα αυτά από αυτή τη σειρά θα έλεγα ότι μπορείτε να βρείτε πάρα πολλές αποχρώσεις και είναι και μία σειρά η οποία είναι πάρα πολύ καλή. Πάμε τώρα στην περιποίηση προσώπου, το πιο βασικό κομμάτι του βίντεο και πραγματικά γι' αυτό ανυπομονούσα. Λοιπόν, έχω κάποια προϊόντα καθαρισμού εδώ, έχω λαδάκι, έχω νεράκι, έχω αφρό, έχω αρκετά. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσω όμως με το αγαπημένο μου, που είναι το λαδάκι καθαρισμού. Είναι ένα αισθησιακό λάδι καθαρισμού όπως λέει εδώ και αφαιρεί άμεσα το έντονο μακιγιάζ ακόμα και το αδιάβροχο. Λοιπόν, και είναι και για πρόσωπο και για μάτια. Είναι κάπως έτσι. Το έχω χρησιμοποιήσει όπως μπορείτε να δείτε αρκετά, δηλαδή για λάδι αυτό είναι πάρα πολύ. Από τότε που το πήρα λοιπόν χρησιμοποιώ αυτό και τα υπόλοιπα για να τα δοκιμάσω έτσι και να σας πω πιο εμπεριστατωμένα την άποψή μου. Η μυρωδιά του είναι από ό,τι θυμάμαι έντονη, έντονη αλλά διακριτικά έντονη. Δεν είναι το έντονο που σε πιάνει πονοκέφαλος, εκτός βέβαια αν έχετε κάποιο ιδιαίτερο θέμα με τις μυρωδιές. Καλό θα είναι πριν το αγοράσετε να το μυρίσετε, να το ανοίξετε να το μυρίσετε. Μην το αγοράσετε και δεν ξέρω, σας χαλάσει ξέρω εγώ η μυρωδιά του. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ η μυρωδιά του, τη λατρεύω. Μου αρέσει το προϊόντα που μυρίζουν έντονα. Κάνει ένα πάρα πολύ καλό το μακιγιάζ. Δηλαδή, το βασικό που με ενδιαφέρει εμένα από ένα προϊόν καθαρισμού προσώπου και το μακιγιάζ είναι να κάνει ένα καλό το μακιγιάζ. Αυτό τώρα το ιδιαίτερο προϊόν, θα μου πείτε είναι λάδι, δεν αφήνει λιπαρότητα. Πώς είναι, ξέρω εγώ. Λοιπόν, αυτό το προϊόν το βάζετε σε στεγνή επιδερμίδα. Πατάτε την αντλία όσες φορές πιστεύετε ότι χρειάζεται. Εγώ γύρω στις 3 φορές πατάω την αντλία, τόσο χρειάζομαι για το δικό μου πρόσωπο, αυτή την ποσότητα. Δεν ξέρω, χρειάζεται το δικό μου πρόσωπο. Και
κάνω έτσι στο πρόσωπό μου με κυκλικές κινήσεις και προσπαθώ να αφαιρέσω το μακιγιάζ και στο πρόσωπο λοιπόν και στα μάτια. Μόλις τελειώσετε αυτό, μπορείτε να βρέξετε τα χέρια σας, όχι να βάλετε νερό, δηλαδή να κάνετε αυτό, να βρέξετε τα χέρια σας και απλά με βρεγμένα χέρια να περάσετε και πάλι το πρόσωπό σας και θα δείτε ότι αυτό, πώς να το πω, γαλακτοποιείται, ή δεν ακούγεται και τόσο ωραία, αλλά γίνεται σαν, όχι σαν γαλάκτωμα, παίρνει άσπρο χρώμα, και αρχίζει και αυτό το λιπαρό, ας πούμε, του λαδιού φεύγει τελείως. Ουσιαστικά έχετε ξεπλύνει το πρόσωπό σας, δεν υπάρχει ίχνος λιπαρότητα. Υπάρχει όμως πάρα πολύ βαθιά ενυδάτωση, κάτι που επίσης λατρεύω. Και γενικώς βρίσκω μαγικό το γεγονός ότι ένα λάδι μπορεί να κάνετε μακιγιάζ στο πρόσωπό σας χωρίς να σας αφήσει λιπαρότητα. Τώρα το πόσο καλό το μακιγιάζ κάνει. Κάνει πάρα πολύ καλό το μακιγιάζ στο πρόσωπο και στα μάτια. Το προτιμώ γενικώς περισσότερο από όλα τα υπόλοιπα, ίσως επειδή είναι λάδι και με εξητάρει το γεγονός ότι ένα λάδι κάνει δε μακιγιάζ. Δεν ξέρω, το λάτρεψα πραγματικά. Επόμενο προϊόν που έχω να σας δείξω είναι ένα σαφρός καθαρισμού. Τα έχω κουνήσει λίγο και έχουν γίνει κάπως έτσι. Λοιπόν, αυτός ο σαφρός καθαρισμού, κορίτσια, είναι χωρίς σαπούνι, χωρίς αθηλική αλκοόλη για πρόσωπο και μάτια και είναι για κανονική έως μεικτή επιδερμίδα. Είναι λοιπόν ένα αφρίζον νερό για βαθύ καθαρισμό. Είναι ουσιαστικά και αυτό ένα νεράκι απλά σε μορφή αφρού. Έχει μυρωδιά πάρα πολύ φρέσκια, πάρα πολύ καθαριότητα μου βγάζει. Λοιπόν, το μακιγιάζ που κάνει είναι πάρα πολύ καλό. Γενικώς οι αφροί καθαρισμού και στο παρελθόν που έχω δοκιμάσει κι άλλους θα έλεγα ότι κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Είναι ένας έτοιμος αφρός ουσιαστικά και λογικό είναι ότι θα κάνει και ένα πάρα πολύ καλό ντεμακιγιάζ. Δεν μου προκάλεσε καμία ξηρότητα στο πρόσωπο ή κάποιο τράβημα, δεν είχα τέτοια θέματα. Εντάξει, ίσως στα μάτια δεν κάνει τόσο καλό ντεμακιγιάζ, δηλαδή αν φοράτε αρκετές τρώσεις μάσκαρα ή αδιάβροχη δεν θα σας καλύψει και πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, κάνει ένα αξιοπρεπέστατο ντεμακιγιάζ. Είναι με νερό, τύπου νερό δηλαδή, όπως είναι και το επόμενο που θα σας δείξω και μου άρεσε πάρα πολύ. Το προτείνω, το συστήνω, γιατί όχι. Αν σας αρέσει περισσότερο αφρός από ένα λαδάκι καθαρισμού ή από ένα γαλάκτωμα, νομίζω ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο προϊόν. Ό,τι έχετε δοκιμάσει μέχρι στιγμής από αυτό που θα σας δείξω, θα ήθελα να μου πείτε από κάτω τη γνώμη σας, γιατί με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και λοιπόν, το επόμενο προϊόν που σας έλεγα πριν είναι αυτό εδώ. Είναι ένα νεράκι καθαρισμού από τη L'Oréal επίσης. Και αφαιρεί το μακιγιάζ, λέει, και μαλακώνει την επιδερμίδα χωρίς τρίψιμο, χωρίς ξεύγαλμα και είναι απόλυτη αποτελεσματικότητα χωρίς ερεθισμούς. Λοιπόν, χωρίς άρωμα, υποαλλεργικό και είναι για ξηρή και ευαίσθητη επιδερμίδα για πρόσωπο, μάτια και χείλη, τα είπα όλα. Λοιπόν, είναι ένα προϊόν το οποίο δεν ήθελα, η αλήθεια είναι πως δεν είχα στο μυαλό μου να δοκιμάσω το συγκεκριμένο προϊόν γιατί δεν ήξερα ότι υπήρχε. Ήθελα να δοκιμάσω ένα άλλο προϊόν, τέλος πάντων μιας άλλης εταιρείας που είναι τύπου νεράκι και είχα ακούσει τα καλύτερα. Λοιπόν, βρέθηκε στα χέρια μου, το δοκίμασα φυσικά. Όπως μπορείτε να δείτε το έχω δοκιμάσει αρκετά, έχει κατέβει αρκετά. Και τώρα η γνώμη μου. Η γνώμη μου είναι ότι αυτό το προϊόν όντως δεν δημιουργεί κανέναν ερεθισμό. Όχι ότι τα άλλα μου προκαλέσει ένα ερεθισμό, αλλά θέλω να σας πω ότι αισθάνεστε ότι αυτό που βάζετε στο πρόσωπό σας είναι λιγότερο, πώς να το πω, φορτωμένο με συστατικά. Δηλαδή, αν δείτε και τα συστατικά του, δεν είναι και πάρα πολλά, είναι πάρα πολύ λίγα και εκτός ότι είναι πάρα πολύ λίγα, το βασικό και το πρώτο είναι το νερό. Ωραία. Είναι στα 200 ml όπως μπορείτε να δείτε κι εσείς. Και είναι αυτό εδώ με αυτή την πάρα πολύ ωραία συσκευασία. Όλα επίσης τα προϊόντα της έχουν αλλάξει συσκευασία και είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, είναι λοιπόν για δέρματα τα οποία έχουν ίσως ευαισθησίες, ίσως αλλεργίες, γιατί είναι και υποαλλεργικό. Θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή κίνηση αυτή γενικά της L'Oréal να βγάλει ένα τέτοιο προϊόν για άτομα τα οποία δεν είναι τόσο ανεκτά σε υπόλοιπα προϊόντα καθαρισμού. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι πάρα πολύ καλό, ότι κάνει αρκετά καλή δουλειά. Σε ένα βαμβάκι λοιπόν βάζετε κάποια ποσότητα και περνάτε όλο στο πρόσωπο, μάτια, χείλη. Αφαιρείτε πάντα, δεν θα έχετε πρόβλημα. Δηλαδή εγώ που βάζω στο πρόσωπο μου, δεν βάζω απλά μια BB cream, βάζω BB cream, βάζω concealer, βάζω bronzer, βάζω rouge. Υπάρχει μια επεξεργασία τέλος πάντων.
δεν με έχει αφήσει καθόλου δυσαρεστημένη, ίσα ίσα. Αν με ρωτήσετε τώρα την εντελώς προσωπική μου άποψη, δεν θα το αγόραζα προσωπικά εγώ αυτό το προϊόν, και ο λόγος είναι απλά γιατί εγώ προτιμώ κάτι πιο έντονο σε καθαρισμό προσώπου. Δηλαδή θέλω να αισθάνομαι πως γίνεται αφρός, πως γίνεται τέλος πάντων μια λίγο πιο έντονη διαδικασία. Κατά τα άλλα, δεν βρήκα πραγματικά τίποτα να προσάψω αυτό το προϊόν, ακόμα και τη μάσκαρα την αφαιρεί, εντάξει με λίγη προσπάθεια βέβαια, δεν αφαιρεί τη μάσκαρα με μία κίνηση εννοείται, είναι πολύ ήπιο σαν προϊόν. Γενικώς έχω να πω πραγματικά τα καλύτερα. Και τέλος άφησα ένα προϊόν το οποίο είναι ένα διφασικό, με μακιγιάζ χιλιών και ματιών, είναι αυτό εδώ. Κάνει ένα θα έλεγα αξιοπρεπές ντε μακιγιάζ. Δεν θα έλεγα ότι κάνει το super ντε μακιγιάζ με μία κίνηση βγαίνουν τα πάντα, όχι. Θέλει και αυτή την προσπάθειά του λίγο για να βγει το προϊόν, όπως και τα περισσότερα, δηλαδή εγώ προσωπικά δεν έχω βρει ντε μακιγιάζ ματιών το οποίο να μου αφαιρεί επί τόπου τη μάσκαρα, γιατί ουσιαστικά αυτό είναι, τις σκιές τις αφαιρούν όλα τα προϊόντα. Αν έχετε βρει εσείς αυτό το προϊόν, θα ήθελα πάρα πολύ να μου πείτε κάτω στα σχόλια τι προϊόν είναι αυτό που κάνει αυτή τη δουλειά. Εγώ δεν το έχω βρει μέχρι στιγμή στη ζωή μου. Το καλό με αυτό το προϊόν είναι πως είναι πάρα πολύ ανεκτό στα μάτια, δηλαδή επειδή έχω δοκιμάσει αρκετά έτσι διφασικά προϊόντα για μάτια, θα έλεγα ότι δεν προκαλεί κανένα απολύτως ερεθισμό, κανένα τσούξιμο στα μάτια, όπως κάποια άλλα. Και αυτά είχα να σας πω, κοριτσιά. Αυτά ήταν τα προϊόντα από τη L'Oréal. Αυτή ήταν η δική μου γνώμη. Πείτε μου από κάτω στα σχόλια και τη δική σας γνώμη. Αν έχετε κάποιο προϊόντα από αυτά, πώς σας φάνηκε. Και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Φιλάκια!